Πηγαίνετε να δείξετε τους εαυτούς σας στους ιερείς. Και καθώς αυτοί πήγαιναν, καθαρίστηκαν. Και ένας από αυτούς, όταν είδε ότι γιατρεύτηκε, γύρισε δοξάζοντας με φωνή μεγάλη το Θεό και έπεσε στα πόδια του Ιησού ευχαριστώντας του. Και αυτός ήταν Σαμαρίτης. Τότε αποκρίθηκε ο Ιησούς και είπε: «Και οι 10 δεν καθαρίστησαν, μα οι 9 που είναι? Γιατί δεν γύρισαν να δώσουν δόξα στο Θεό, παρά μόνο ετούτος ο αλλογενής?» Και του είπε: «Σήκω και πήγαινε, η πίστη σου σε έσωσε». Στα τελευταία παραπάνω λόγια, αδελφοί μου, φαίνεται σαν να παραπονείται ο Ιησούς. Μα στην πραγματικότητα ελέγχει ο Θεός την ευχαριστία των ανθρώπων. Γιατί οι 9 λεπτοί έδειξαν μεγάλη ευχαριστία στον ευεργέτη τους. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει βέβαια να είχαν κάποια πίστη, μα δεν είχαν στην ψυχή τους το αίσθημα της ευγνωμοσύνης. Είχαν πίστη, μα δεν είχαν αγάπη. Διότι η ευγνωμοσύνη στο βάθος δεν είναι παρά αγάπη. Και το λέγει καθαρά ο Απόστολος Παύλος, πως τίποτα δεν είμαστε όταν δεν έχουμε αγάπη. Ακόμα αν έχουμε τόση πίστη που να μετακινάει και βουνά. Και πώς το ξέρουμε, θα πεις, πως οι 9 λεπροί είχαν πίστη? Πρώτα τους βλέπουμε να φωνάζουν και να παρακαλούν για να τους λυπηθεί ο Χριστός. Αυτό φανερώνει πως είχαν κάποια πίστη και γι' αυτό παρακαλούσαν. Η αρρώστια και ο πόνος μαλακώνουν τον άνθρωπο και τον πλησιάζουν στο Θεό. Αν και οι 10 λεπροί δεν ήξεραν πως ο Ιησούς ήταν ο Θεός, αλλά τον έβλεπαν μόνο σαν έναν άνθρωπο με υπεράνθρωπη δύναμη. Έπειτα οι 9 λεπροί, όταν πήραν την εντολή να πάνε στους ιερείς, ξεκίνησαν χωρίς δισταγμό και εμπιστοσύνη στον λόγο του Χριστού. Και εκεί που πήγαιναν είδαν πως καθαρίστησαν από την αρρώστια τους. Δεν θα γινόταν λοιπόν το θαύμα αν δεν είχαν πίστη. Μα είπαμε πως οι 9 λεπροί είχαν κάποια πίστη, μα δεν έδειξαν ευγνωμοσύνη που θα πει πως δεν είχαν αγάπη. Τέτοια οι λεπροί πίστη έχουν πολλοί. Όταν είναι στην ανάγκη, τρέχουν στο Θεό και κλαίνουν με θερμά δάκρυα και ζητούν το έργο του Θεού. Όταν περάσει η ανάγκη και όταν λάβουν την ευεργεσία, τότε ξεχνούν τον ευεργέτη. Και όχι μόνο τον ξεχνούν, μα συχνά και τον βλασφημούν και τον κρύβουν. Και αφού τέτοια κάνουν μια χάριστη στο Θεό, τα ίδια και χειρότερα κάνουν και στους ανθρώπους. Και λένε πως έχουν πίστη και δείχνουν πως είναι καλοί χριστιανοί. Μα αφού δεν έχουν καλοσύνη και αγάπη και δεν αισθάνονται ευγνωμοσύνη σε εκείνους που τους κάνουν καλό, δεν είναι τίποτα. Ο Χριστός, για την τέτοια λυπή πίστη που δεν ξέρει την αγάπη και ξεχνάει την ευγνωμοσύνη, είπε πικρά λόγια, όπως τα ακούσαμε σήμερα στο Ευαγγέλιο. Μα ο Ιησούς Χριστός, όπως καταδίκασε την αχαριστία στο πρόσωπο των 9 λεπρών, έτσι και εδικαίωσε την ευγνωμοσύνη στο πρόσωπο του ενός. Διότι μέσα τους οι 9 ήσαν αχάριστοι. Μέσα σε αυτούς βρέθηκε και ένας ευγνώμων. Να παραδεχθούμε τάχα πως αυτή είναι η αναλογία, πως ένας στους 10 βρίσκονται να έχει ευγνωμοσύνη και οι 9 να είναι αχάριστοι. Ας μην το πούμε αυτό, μόνο ας παραδεχτούμε γενικά πως η αρετή στον κόσμο είναι πάντα λιγοστή. Το είπε και ο Ιησούς, πως πολλοί είναι οι κριτοί, μα λίγοι οι εκλεκτοί. Που σημαίνει πως και οι αχάριστοι πλεονάζουν μεταξύ μας. Πως είναι πάντα λιγοστοί όσοι έχουν μέσα τους το αίσθημα της ευγνωμοσύνης. Και πρέπει να ξέρουμε πως όπου δεν υπάρχει ευγνωμοσύνη, δεν θα βρούμε και άλλη καμιά από τις αρετές. Η ευγνωμοσύνη είναι πρωταρχική αρετή. Είναι η αρετή που γεννάει μία-μία τις άλλες αρετές. Αν πεις όμως για την αχαριστία, αυτή όπου υπάρχει παίρνει μαζί της και όλες τις άλλες κακίες. Να μην φοβάσαι τον άνθρωπο που ξέρει να ευγνωμονεί. Ας είναι ξένος, ας είναι αλόφιλος, ας είναι και εχθρός. Αλόφιλος ήταν ο Σαμαρίτης, και όμως αυτός σώθηκε μέσα στους 10 λεπρούς. Και ας ήταν οι άλλοι 9 Ιουδαίοι. Διότι ο Ιησούς Χριστός δεν είπε σε τούτον τον ευγνώμονα Σαμαρίτη, πήγαινε και η πίστη σου σε έκανε καλά. Μα του είπε, πήγαινε και η πίστη σου σε έσωσε. Αυτό που έγινε στον ευγνώμονα Σαμαρίτη και αυτό που είπε ο Χριστός είναι πολύ περισσότερο από τη θεραπεία της σωματικής του αρρώστιας. Είναι η σωτηρία της ψυχής του. Οι 9 απλώς και μόνο εθεραπεύτησαν. Ο ένας μόνος σώθηκε. Και ο Χριστός είπε πως τον έσωσε η πίστη, που δεν ήταν πίστη ελλειπής, μα πίστη σωστή και αληθινή, συντεριασμένη με την ευγνωμοσύνη και την αγάπη. Ο ένας αυτός δεν ήξερε μόνο να παρακαλεί με πίστη, ήξερε και να πιστεύει με ευγνωμοσύνη. Οι 9 βρήκαν τον Ιησού για να τον παρακαλέσουν, μα δεν βρέθηκαν ύστερα να τον ευχαριστήσουν. Οι 9 δεν βρέθηκαν, ο ένας ήταν παρόν,
διότι η αγάπη είναι παρουσία. Όποιος αγαπά, όποιος ευγνωμονεί, δεν χάνεται, μα είναι πάντα παρόν. Η πίστη του τον οδηγεί να βρίσκει τον Θεό και η ευγνωμοσύνη του τον φέρνει να βρίσκεται πάντα ενώπιον του Θεού. Αδελφοί μου, σε μια άλλη επιστολή ο Απόστολος Παύλος γράφει «Ευχαριστείτε πάντοτε υπερπάνω», που σημαίνει να ευχαριστούμε τον Θεό και Πατέρα μας για όλα αυτά που μας δίνει, γιατί όλα συνεργούν στη σωτηρία μας. Φτάνει μόνο εμείς να ξέρουμε, να τα δεχθούμε. Ας έχουμε λοιπόν ευγνωμοσύνη στον Θεό, κι ας είμαστε και μεταξύ μας ευγνώμονες, κι ας είναι πάντα στα χείλη μας η δοξολογία των Αγίων. Δόξα τω Θεώ πάντων έμεινε. Ήθελε να το κατορθώσουμε με τις πρεσβείες του Οσίου Πατρός Αντωνίου, του οποίου τιμούμε σήμερα γέννη.